Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Και φυσικά να υπενθυμίσω ότι από την Δευτέρα που μας πέρασε 11/11 έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να τα λέμε και από εκεί. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Και πού είναι οι χρόνοι θα μου πείτε? Σωστό. Πατάτε λοιπόν πάνω στο κινητό σας, στον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και ακριβώς από κάτω είναι το link του καναλιού. Και ακόμα πιο κάτω λίγο είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά. Πάμε τώρα να κάνουμε το άνοιγμά μας. Απλά διάλεξε μια κάρτα. Θα επιλέξετε λευκή πουά πεταλουδίτσα. Εδώ ροζ, μοβ, γαλάζιο, όλα τα χρώματα τα έχει. Ουράνιο τόξο είναι αυτή η πεταλουδίτσα. Και λευκή με ασημεί λεπτομέρειες, σε πάση περιπτώσει. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι μας λέει αυτή η καρτούλα. Μάλιστα. Λοιπόν, παρατηρώ όσο περισσότερες κάρτες ανοίγω τέτοιες, εδώ έχουμε τους εραστές. Λοιπόν, παρατηρώ ότι, γιατί όπως καταλαβαίνετε, δεν έχω προλάβει ακόμα να διαβάσω όλες τις κάρτες καινούριες που έχω αγοράσει. Λοιπόν... Τις μαθαίνω και εγώ σιγά σιγά, τι να κάνω. Συνειδητοποιώ λοιπόν ότι αυτή η συλλογή καρτών πάρα πολύ άπτεται των καρτών ταρό. Πολύ όμως. Δηλαδή εδώ που διάβασα, το πρώτο που διάβασα είναι το Lovers, εραστές, λέω, ωραία, έχω να τους πω ερωτικά. Λοιπόν, όχι, δεν έχω να σας πω όμως ερωτικά, γιατί η κύρια ερμηνεία των εραστών και στην ταρό, έτσι, και όπως βλέπω και εδώ είναι το ίδιο πράγμα, είναι ότι μιλά για διλήμματα. Μιλά για τη σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης. Οπότε, και μάλιστα αναφέρεται συγκεκριμένα σε ηθικά διλήμματα. Έχω να επιλέξω ανάμεσα σε δύο συντρόφους. Και αυτό ακριβώς σας λέει ότι αυτή η κάρτα εκπροσωπεί πολύ σημαντικές επιλογές στη ζωή σας. Αποφάσεις που μπορεί να έχουν να κάνουν με ερωτικές σχέσεις και αυτές θα είναι στο προσκήνιο αυτό το διάστημα, οι οποίες όμως θα σας οδηγήσουν σε ένα σταυροδρόμι. Και είναι πολύ πιθανόν έτσι να προβληματιστείτε. Το ένα μονοπάτι μπορεί να είναι πάρα πολύ θετικό και το άλλο να βλέπετε κάποια αρνητικά στοιχεία.
Η συμβουλή λοιπόν της κάρτας είναι να είστε αληθινοί προς τον εαυτό σας και προς τα συναισθήματά σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να πάρετε τη σωστή απόφαση. Σας περιμένουν καινούργιες ευκαιρίες να ξεκινήσετε και ένας καλύτερος τρόπος ζωής, αρκεί να είστε ανοιχτές, γιατί αυτό θα συμβεί πολύ νωρίτερα από ό,τι νομίζετε. Κοιτάξτε, έτσι φέρτε ξανά στη μνήμη σας, τις ωραιότερες στιγμές που έχετε ζήσει μέχρι τώρα, τις ευκαιρίες και να είστε σίγουροι ότι στη γωνία σας περιμένουν τα καινούρια και τα όμορφα. Τώρα αναφορικά με τα αισθηματικά και τα ερωτικά, μπορεί να αναφέρεται σε μια πολύ δυνατή ερωτική έλξη, πειρασμούς και σχέσεις οι οποίες μπορεί να δημιουργήσουν προβλήματα. Άρα, να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί, γιατί εδώ η κατάσταση είναι μπερδεμένη, καταλάβατε τι εννοώ, ανάμεσα σε δύο ανθρώπους. Βεβαίως υπάρχει και το θετικότατο σενάριο, ότι κάποιοι μπορεί να σταθεροποιήσετε μία σχέση και μακάρι αυτό να είναι εδώ. Αναφορικά με τα εργασιακά, η κάρτα λέει ότι πρέπει να βρείτε τις ισορροπίες σας ανάμεσα στην προσωπική σας ζωή και στα εργασιακά σας βέβαια, έτσι. Και μάλιστα λέει συγκεκριμένα η κάρτα ότι δύο εργασίες μπορεί να σας προσφέρουν περισσότερα χρήματα, αλλά πάντοτε έτσι, πρέπει να έχετε κατά νου ότι οι αγαπημένοι σας, αν έχετε σύντροφο και οικογένεια, οι αγαπημένοι σας περιμένουν. Εκεί λοιπόν σίγουρα θέλει πολύ καλές ισορροπίες και βεβαίως λέει ότι οι ελεύθερες μπορεί να βρείτε την καινούργια σας σχέση στη δουλειά σας. Οκ. Και βέβαια ότι πρέπει να φροντίζετε τους αγαπημένους σας. Αυτά για εσάς αγαπημένες και αγαπημένοι. Εντάξει, τι να κάνουμε, και αυτά τα έχουμε στη ζωή, Πόσες φορές έχουμε βρεθεί μπροστά σε διλήμματα και δύο μονοπάτια να ανοίγονται μπροστά μας. Θα το αντιμετωπίσετε και αυτό, παλικαρίσια, δεν σας φοβάμαι. Είστε σούπερ. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μία καταπληκτική κάρτα, την έχουμε ανοίξει ξανά. Είναι το κλειδί και μιλά για καινούρια ξεκινήματα, για καινούριες περιπέτειες με τη θετική έννοια, οι οποίες σας περιμένουν μόλις αφήσετε πίσω σας το παρελθόν. Είναι κάτι που το λέμε πάρα πολύ συχνά, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Ακόμα και αν θέλουμε να πάρουμε μαζί μας το καινούριο μας ταξίδι, όποιο και αν είναι αυτό το καινούριο ταξίδι, και αν θέλουμε να κουβαλήσουμε όλο το παρελθόν μαζί, δεν γίνεται με τίποτα. Λοιπόν, εσείς αυτό που έχετε να κάνετε είναι να σκεφτείτε αν το παρόν σας ικανοποιεί. Αν σας ικανοποιεί, δεν σας ενδιαφέρει τίποτα. Ούτε τα καινούρια ξεκινήματα, ούτε οι καινούριες περιπέτειες, ούτε απολύτως τίποτα, και δεν έχετε και κανέναν λόγο να αφήσετε πίσω σας το παρελθόν. Αλλά για όλους τους υπόλοιπους, η κάρτα λέει ότι ανοίγεται μπροστά σας ένας καινούριος δρόμος ή ένας καινούριος τρόπος. Γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό.
Είναι πολλά υποσχόμενο αυτό το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας και σας λέει ότι μπορείτε να κρατήσετε ολόκληρο τον κόσμο στα χέρια σας, αρκεί να αφήσετε πίσω σας το παρελθόν. Όταν κάνουμε χώρο για το καινούριο, εξυπακούεται ότι βρίσκει και τρυπώνει. Λοιπόν, οπότε όσες και όσοι θέλετε, κάντε χώρο για το καινούριο, το υπέροχο που έρχεται. Αναφορικά με τις σχέσεις, λέει ότι μπορεί να είστε εγκλωβισμένοι σε μία σχέση η οποία πλέον δεν έχει τίποτα να σας προσφέρει. Βεβαίως εννοείται ότι είναι προσωπική σας απόφαση, ό,τι θέλει ο καθένας σας αυτό θα κάνετε, απλά έτσι λίγο εδώ το τονίζει, ας πούμε, το βγάζει λίγο προς τα έξω αυτό το θέμα, αν και εφόσον συμβαίνει κάτι τέτοιο και θέλετε να το σκεφτείτε και να το επανεξετάσετε, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή. Τώρα, εδώ να πούμε και δύο λόγια αναφορικά με τα εργασιακά. Μπορεί να νιώθετε κάπως κόπωση από τη δουλειά σας, μπορεί να βλέπετε ότι κάτι, ότι έχει λιμνάσει τέλος πάντων μία κατάσταση. Γι' αυτό η κάρτα αναφέρεται και σε καινούριες ευκαιρίες που μπορεί να έρθουν πολύ πολύ σύντομα και όλα στο δρόμο σας. Πάρτε το χρόνο σας και ρισκάρετε, λέει η καρτούλα. Γιατί με το να μένετε σε μία κατάσταση η οποία είναι αρνητική για εσάς και εδώ που τα λέμε τώρα στον χώρο εργασίας μας, περνούμε τις περισσότερες ώρες της μέρας, παιδιά, έτσι όπως έχει γίνει η ζωή, τις περισσότερες ώρες είμαστε στη χώρο εργασίας μας. Οπότε, τουλάχιστον να είναι κάπως καλές οι συνθήκες. Σε κάθε περίπτωση σας εύχομαι καλά και ευλογημένα καινούρια ξεκινήματα και ακόμα και αν δεν τα βλέπετε είναι στη γωνία και έρχονται. Αρκεί να είστε πρόθυμοι να αφήσετε πίσω σας κάποια κομμάτια από το παρελθόν σας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι... Τι υπέροχη κάρτα έχετε, την κάρτα της αυθονίας. Wow! Σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, Λοιπόν, δεν έπεσε και πρώτη αυτή η κάρτα να πω σε όλους και όλες να παρακολουθήσετε αυτό το άνοιγμα. Έπεσε στο τρίτο. Λοιπόν, δεν πειράζει, φαίνεται είναι το δικό σας τυχερό. Σας μιλά για πολύ τυχερές στιγμές που έρχονται στη ζωή σας, μαζί με ευχάριστα νέα, με επιτυχία και με επαγγελματική και οικονομική ανάπτυξη. Εντάξει, τα πάντα όλα έρχονται στη ζωή σας. Χαίρομαι πάρα πολύ για σας. Είναι η στιγμή σας τώρα, έτσι, που θα έχετε καλοτυχία, που μπορείτε να πραγματοποιήσετε ευχές. Όχι απλά ευχόμενες ότι θέλω να γίνει αυτό, εννοούμε πάντοτε εργαζόμαστε για αυτά που θέλουμε στη ζωή μας, αλλιώς τίποτα δεν έρχεται. Πολύ καλή κοινωνική ζωή, θα νιώσετε πάρα πολύ ωραία, θα έχετε πάρα πολύ καλή επικοινωνία, η καριέρα σας θα απογειωθεί, τα οικονομικά σας, οι λογαριασμοί σας θα γεμίσουν. Μπορεί να βρεθείτε στο κατάλληλο μέρος την κατάλληλη στιγμή, να γνωρίσετε τους κατάλληλους ανθρώπους οι οποίοι θα είναι πάρα πολύ βοηθητικοί προς εσάς για οτιδήποτε, για οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας. Αναφέρεται τώρα στα ερωτικά η κάρτα και σε επανασυνδέσεις, για όσες βέβαια και όσους το θέλετε, όχι μόνο ερωτικά όμως, αναφέρεται και στην οικογένεια, την πατρική σας ή τη δική σας οικογένεια, τι μπορεί να κάνετε μια οικογενειακή γιορτή, να παραστείτε σε έναν αραβώνα, σε ένα γάμο, σε κάποια έτσι γενέθλια, ή άνθρωποι έτσι που μπορεί να είναι καιρό μακριά σας,
Τώρα μπορεί να σας στείλουν ένα μήνυμα. Τι άλλο? Θα είστε πάρα πολύ δημοφιλείς. Πάρα πολύ δημοφιλείς. Η κάρτα λέει ότι θα έχετε, έτσι θα ζήσετε τη στιγμή της ζωής σας. Και αυτή η στιγμή έχει διαδρομή μεγάλη μπροστά της. Δεν είναι μια στιγμή και θα τελειώσει. Αναφορικά με τα χρήματα και την καριέρα, σας λέει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να πάτε ταξίδια. Τέλειο. Σας λέει επίσης ότι καλό είναι, αν υπάρχουν κάποια θέματα στα επαγγελματικά σας, να μην τα κρύβετε κάτω από το χαλάκι. Γιατί στην προσωπική σας, η κάρτα αυτή βοηθά στην προσωπική σας ανάπτυξη. Μπορεί πολύ σύντομα να βρεθείτε, να συνειδητοποιήσετε ότι έχετε μία καταπληκτική δημιουργική ιδέα. Ούτως ή άλλως η κάρτα σας φέρνει ανάπτυξη, επέκταση, πολύ καλοτυχία και φυσικά σας λέει ότι καλό θα είναι αν έχετε τη δυνατότητα να βοηθήσετε και άλλους ανθρώπους που είναι λιγότεροι τυχεροί από εσάς, γιατί αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Έχετε ακούσει πολλές φορές που αναφερόμαστε στο κάρμα. Το κάρμα λοιπόν, γιατί δεν ξέρουμε, για όσους και για όσες από εσάς πιστεύετε έτσι σε προηγούμενες και σε επόμενες ζωές. Ούτως ή άλλως αναφέρεται και στους αρχαίους Έλληνες. Ο Πλάτωνας έχει γράψει, αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει το όνομα που γίνεται η αναφορά, και μιλά για το γεγονός ότι ένας άνθρωπος έρχεται πολλές φορές στη ζωή προκειμένου να φτάσει το τέλειο, να φτάσει το θείο. Επειδή λοιπόν δεν γνωρίζουμε συνειδητά τι μπορεί να έχουμε πράξει στις προηγούμενες ζωές μας, προσπαθούμε όσο μπορούμε και με όποιον τρόπο μπορούμε να βοηθάμε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν λιγότερη τύχη από εμάς. Και μπορεί να μου πείτε, όχι εγώ είμαι χάλια, όλα με κυνηγούν κλπ. Θέλω πριν μου γράψετε αυτό το σχόλιο, να καθίσετε να γράψετε μόνοι, με χαρτί και με στυλό όμως, ή μολύβι ό,τι προτιμάτε, πόσα σημαντικά πράγματα έχετε στη ζωή σας αυτή τη στιγμή που δεν τα έχουν άλλοι άνθρωποι. Την υγεία σας, το σπίτι σας, τη δουλειά σας, οτιδήποτε. Τους φίλους σας, τα παιδιά σας, το σύντροφό σας, τους γονείς σας, οτιδήποτε. Τα πάντα όλα, έτσι. Αυτά που τα θεωρούμε δεδομένα, δεν είναι δεδομένα. Αγαπημένες και αγαπημένοι και καλή αυθονία στα πάντα να έρθει στη ζωή σας. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.